Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Εκπομπή Διαδρομές και ακολουθήστε μας. Διαδρομές στη Μεσοράχη. Να σας πω ότι πριν από πολλά χρόνια είχαμε κάνει μια εκπομπή εδώ, Διαδρομές, με πρόεδρο τον Πασχάλη τον Γεντζίδη. Είχαμε έρθει εδώ στο κοινοτικό κατάστημα, τότε που δεν είχαν γίνει οι δήμοι. Βέβαια, ο Δήμος Ζήχνης υπήρχε. Ο Πασχάλης ήταν πρόεδρος, ο Γεντζίδης. Και κάποια στιγμή ζητήσαμε καφέ. Και τι είχαμε δει, λέτε, αν θυμόσαστε την εκπομπή εκείνη. Κάθε ένας από το καφενείο έφτιαχνε τους καφέδες. Κάθε μέρα είχαμε διαφορετικό καφετζή. Δεν υπήρχε ένας καφετζής εδώ. Λοιπόν, σήμερα εδώ στη Μεσοράχη βρήκαμε μία έκπληξη. Κάτω από τα δύο κεντρικά πλατάνια, πάρα πολύ κόσμο, με μια πολύ δραστήρια πρόεδρο, με το μεράκι όλων των γυναικών της Μεσοράχης. Θα δείτε φοβερά, φανταστικά εδέσματα και βέβαια θα μας μιλήσουν πάρα πολύ αρκετές γυναίκες για το πώς περνούσαν παλιά. Πάμε όμως να μιλήσουμε με την πρόεδρο του Συλλόγου, την κυρία Παγκαλτσή Θεοδώρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που μετά από χρόνια θα ασχοληθούμε με τη Μεσοράχη. Είναι εδώ δίπλα μας, περνάμε καθημερινά για τη θάλασσα και δεν ξέρουμε πολλά πράγματα. Βλέπω όμως με μεγάλη χαρά ότι ο κόσμος όλος είναι ενωμένος, συγκεντρωμένος, μια χούφτα άνθρωποι εδώ στη Μεσοράχη, αλλά τα χαμόγελα είναι πλατιά και τα πρόσωπα πολύ όμορφα. Δύο λόγια για το πώς περνάτε εδώ στη Μεσοράχη, για το σύλλογό σας, για τα υπέροχα εδέσματα που θα δείξουμε σε λίγο. Έχουμε πολλά να σας δείξουμε. Σας καλωσορίζουμε και εμείς στο χωριό μας. Ο σύλλογός μας είναι ένας νέος, καινούριος σχεδόν. Είμαστε από το 1999 χρονολογούμαστε. Οι δραστηριότητες δυστυχώς επικεντρώνονται εδώ στα τοπικά, δηλαδή σε κάποιες εκδηλώσεις Βασιλόπιτας, Τσικνοπέμπτης, την Καθαρή Δευτέρα, που συμβάλλουμε και εμείς με τον τρόπο μας στην γιορτή του Χαρταΐτου. Και τώρα προσπαθούμε να καθιερώσουμε σαν θεσμό αυτή την ωραία την εκδήλωση. Μια εκδήλωση που την κάναμε με μεράκι, να δείξουμε την παράδοση του τόπου μας και τα τοπικά προϊόντα μας φυσικά και να περάσουμε όλοι έτσι πολύ ευχάριστα. Περνάμε πολύ ωραία στο χωριό μας, οι γυναίκες είναι αγαπημένες, ενωμένες. Και δεν θα σας πούμε, θα κάνουμε κάτι μεταξύ μας. Δεν θα σας το ανακοινώσουμε από τώρα, μην μας κλέψετε τις ιδέες μας. Ναι. Έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, η Φήμη. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη σήμερα, γιατί ήθελα κάποια στιγμή να προβάλλω μετά από χρόνια την Μεσοράχη. Δεν μου δινόταν όμως η ευκαιρία. Τώρα που δόθηκε όμως είμαι ιδιαίτερα ευτυχισμένη. Βλέπω τις κυρίες εδώ που θα μας τραγουδήσουν, βλέπω τα υπέροχα εδέσματα που έχουν ετοιμάσει και πραγματικά συγκινούμε. Δεσμεύομαι σαν άνθρωπος με το εργαλείο αυτό που έχω στα χέρια μου, το μικρόφωνο και την TVS Live, να βοηθήσω το Σύλλογο. Έχω δώσει κάποιες ιδέες στην πρόεδρο εδώ, την κυρία Ντόρα, και πιστεύω ότι κάτι θα κάνουμε για να μπορέσουμε να αυξήσουμε το εισόδημα του Συλλόγου και θα βγούμε προς τα έξω. Θα σας ακούσουν, θα βγείτε από τα σύνορα του νομού και χωρίς χρήματα δεν μπορεί κανείς να κάνει τίποτα. Ό,τι χρειαστεί η πρόεδρος θα το μελετήσουμε, θα πάρουμε την απόφαση και θα το υλοποιήσουμε. Για απόψε σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Έχουμε τον χρόνο, να τα συμπαθήσετε. Λοιπόν, συγχαρητήρια στο Σύλλογο για την ενέργεια αυτή που έκανε για την πρώτη της εκδήλωση, την επίσημη εκδήλωση. Επισκέφθηκα το εκθετήριο, έμεινα άναυδος. Επίσης, χαίρομαι πολύ που ανταποκριθήκατε όλοι στο κάλεσμα της Προέδρου και γενικά του Συλλόγου. Και εύχομαι κάθε χρόνο να είστε εδώ να γιορτάζουμε όλοι μαζί αυτή την εκδήλωση που υποσχέθηκε η Πρόεδρος ότι από εδώ και πέρα θα είναι πιο δραστηρία. Τα συγχαρητήρια πάλι και να είστε καλά. Είσαι άγγελος ωραίος. Ένα χειροκρότημα για αρχή. Είσαι άγγελος ωραίος, έχεις μάτια γαλάνα, έχεις χείλη κοραλένια και όλο
Κατερείτε γιατί καιρός διαβαίνει και δεν γυρίζει πια. Μπράβο! Βασιλικός και αν ξεραθεί, τη μυρωδιά την έχει, καινούρια αγάπη και παλιά με βάλανε στη μέση. Γυρίζω, βλέπω την παλιά, καινούρια δεν μ' αρέσει. Η γιαγιά μου, Θοδωρή, πάντοτε φορούσε ένα τέτοιο εδώ. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε με τις κυρίες. Ήρθαμε. Κυρία Φωτεινή, τι θα μας πείτε? Τι να σας πούμε... Πώς περνούσατε εδώ? Εγώ είπα ότι η γιαγιά μου, Θρακιώτισσα, φορούσε...
Πάμε να δούμε ένα-ένα τι είναι τα εδέσματα που θα δοκιμάσει ο κόσμος σήμερα στη Μεσοράχη, μαζί με την Πρόεδρο. Λοιπόν, να σας ξαναγυρίσουμε στις διατροφικές συνήθειες της Μεσοράχη. Στις έτσι απολαύσεις του τόπου μας. Εδώ, λουλουδοκευτές. Αυτό είναι τώρα από τα κολοκύθια. Από τα κολοκύθια προφανώς, το άνθος δηλαδή. Το γεμίζουμε. Έτσι. Ριζόπιτα με τυρί. Εκεί. Ριζόπιτα με τυρί. Ναι. Εδώ, μια πολύ μυστήρια λέξη, κολομπαρίνα. Αλλά είναι κάτι που Κολομπαρίνα? παράγεται... Ναι, που παράγεται από κολοκύθι. Εδώ έχουμε σε ένα πιάτο ριζόπιτα γυριστή και κολοκυθόπιτα γλυκιά. Εδώ. Τα γιοφκάδια μας. Οι χειροπίτες. Βέβαια, εμείς τα λέμε έτσι χωριάτικα. Έτσι. Σιμιγδαλένιος χαλβάς. Πατατοκευτέδες. Σπανακοτηρόπιτα. Κολοκυθόπιτα γλυκιά. Γαλακτομπούρεκο. Λουκουμάδες. Πιστεύω ότι σας έχουμε εντυπωσιάσει μέχρι τώρα. Καρυδόπιτα. Κολοκυθολούλουδα. Γεμιστά. Πανέμορφο. Βέβαια. Τα πρωτόφαγα στη Θάσο. Θα τα φάτε και εδώ. Πρασόπιτα. Κολοκυθοκευτές. Σιμιγδαλένιος χαλβάς. Που το πηγαίνατε πότε στις Λεχόνες? Νομίζω ναι. Οι παλιές λίγο τα ξέρουν αυτά καλύτερα. Μπομπότα, το ψωμί το πολύ έτσι, ναι. Χαλβά σιμιγδαλένιος και πάλι. Κολοκυθοανθή τηγανιτή. Είναι πάρα πολύ της μόδας η μπομπότα. Ναι, αυτό τελικά. Και μάλιστα γίνονται και πίτες με αλεύρι, καλαμποκίσιο. Καλαμποκίσιο. Ρεβανί. Πάλι ραβανί. Αυτό εδώ πέρα, να τιμήσω και τη μαμά μου που είναι κριτικιά. Λοιπόν, αυτό είναι μελιτίνια ή σκαλτσούνια Κρήτης. Κοτόπουλο με μπλιγούρι, παραδοσιακό. Παραδοσιακό φαγητό. Τα Χριστούγεννα, θρακιώτικο σπίτι, αν δεν έχει μπλιγούρι, δεν είναι. Κολοκυθόπιτα γλυκιά με καρύδι. Χασλαμά. Χασλαμά Παγκαίου. Γινόταν πότε με τα καπνά, όταν τελείωσε? Τα Χριστούγεννα. Κριτσμά. Ο κριτσμάς πρέπει να είναι όταν... Γαλατόπιτα. Τα κεράσια μας. Και εδώ έχετε κερασιάς? Από τη γύρω περιοχή. Από τη γύρω περιοχή. Έτσι, από τη γύρω περιοχή λοιπόν. Τραχανάς μας. Πάλι γιοφκάδια. Μπλιγούρι. Καρυδόπιτα. Δίπλες. Σαρμαδάκια με αμπελόφυλλα.
Λουκουμάδες. Κλέφτικο. Και τους λουκουμάδες, τα νυχτέρια τους φτιάχναμε όταν μαζευόμασταν. Έτσι δεν είναι? Εύκολο και με ένα τσουβάλι αλεύρι δεν νιώθεις ποτέ άδειο στο σπίτι. Έτσι βέβαια. Ένα γλυκό έτσι ιδιαίτερο Ναπολέον. Στριφτόπιτα με μπλιγούρι. Μιλόπιτα. Ψωμί ζυμωτό, το κάνει η κυρία εδώ. Φαίνεται καλά. Εδώ, μικρασιάτικος χαλβάς νησιστέ. Είναι το γύρω-γύρω. Και αλευρένιος χαλβάς. Το ανάποδο. Συγγνώμη. Το έξω είναι με αλεύρι. Εδώ το καφέ. Το άλλο είναι με νησιστέ φτιαγμένο, τριπτός λέγεται. Αυτό είναι... Όχι με κρασιάτικο. Δεν είναι κρασιάτικο, γι' αυτό λίγο σας παραπλάνησα. Μικρασιάτικο. Κρασιάτικο, έστω. Να δείξουμε το ψωμί, να βγάλουμε και το... Ναι. Έτσι να φαίνεται. Πολύ ωραίο. Ωραίο. Όπως βλέπετε, οι νοικοκυρές μας εδώ είναι πάρα πολύ άξιες. Ποιος το έκανε? Η κυρία. Άντε πείτε μας εδώ πέρα με προζύμι. Προζύμι, ναι. Με προζύμι το έκανα, το ζύμωσα ίδια. Μήπως ξέρει κάποια από εσάς να κάνει ρεβιθόψωμο? Ξέρουν, κάποτε έφτιαζα, μη ήξεραν, τώρα όμως δεν κάνω. Θέλουμε να μας μάθετε ρεβιθόψωμο, να το δείξουμε. Θα έρθω για να μου το δείξουμε. Ωραία. Λοιπόν, τριφτάδια εδώ, σουσαμόπιτα, χαλβάς φαρσάλων, σπανακόπιτα γυριστή, σουσαμόπιτα πάλι, μελιτζάνες τουρσί. Αυτές έκανε ο κύριος που ασχολείται, ένας από τους κυρίους, στην Καθαρή Δευτέρα στο χαρταετό μας. Και έχουν παράδοση τώρα. τώρα. Το όνομά του να ακουστεί. Μουτσίδης Δημήτρης. Ο Μουτσίδης ο Δημήτρης έκανε τα τουρσιά. Πω από και εδώ μια πίτα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία αυτή. Ανοίξτε την και αυτή να φανεί. Φαίνεται ιδιαίτερη. Ορίστε, έχουμε και τα... Το είπαμε. Το είπαμε. Λοιπόν, Τα κεράσια είναι... συνεχίζουμε. Πολύ Ριζόπιτα γλυκιά, τσίπουρο σπιτικό, λικέρ από δυόσμο, μαρμελάδα ροδάκινο, πορτοκάλι γλυκό, σίκο. Σίκο είναι φετινό? Όχι. Είναι φετινό το σίκο. Το τι είχατε στην παραγωγή. Μπράβο. Ναι. Άλλη μια πίτα. Πηγαίνω στο Βαγγέλη, ερήνιο μου το μαρτυρήσανε. Πηγαίνω στο Βαγγέλη, ερήνιο μου το μαρτυρήσανε. Στην πόλη ο Βαγγέλης και αρματώνεται στο καφέ και στην πόρτα. Ερήνιομαι και ξεσπαθώνεται στο καφέ και την πόρτα. Ερήνιομαι και ξεσπαθώνεται. Τραβάει ένα πιστόλι, την παίρνει στο πλευρό κι αρχίνησε το αίμα. Ερήνιομαι σαν ένα ποταμό κι αρχίνησε το αίμα. Ερήνιομαι σαν ένα ποταμό. Πώς να με πάρει, Παναγίτσα μου,
κακαβελιά θα κάνω, την κακαβελιά θα κάνω και στη ψηλή μου. Αθάνατο νερό. Γεια σας. Το Δωρή, να πιεις νερό, αθάνατο νερό. Τρεις μελαχρίνες κοπέλες, τη μια τη λένε Μαριγοπογήτων άσπρο της λαιμό. Την άλλη Κατερίνη, μια χαρά ήταν και εκείνη. Την άλλη Κατερίνη, μια χαρά ήταν και εκείνη. Την τρίτη μικρότερη από όλες ομορφότερη. Εκείνη ήταν απ' την πόλη που την αγαπούσαν όλοι. Εκείνη ήταν απ' την πόλη που την αγαπούσαν όλοι. Φρύδια η μυρούσα. Εσείς είστε ντόπιος από εδώ ή ήρθατε επισκέπτης? Είμαι επισκέπτης, αλλά είναι κάτι το ωραίο να πούμε που πρέπει να γίνονται σε όλα τα χωριά. Ευχάριστο πράγμα. Οι εκδηλώσεις αυτές. Εκδηλώσεις, βέβαια. Φέρνουν τον κόσμο πιο κοντά. Ασφαλώς. Πιο κοντά, αγαπητός ο κόσμος. Γίνεται κάτι που δημιουργεί μια κίνηση να πούμε που ευχαριστεί τον κόσμο. Παιδιάκι, ξενιτιά τα στέλνει στην ξένη. Για Μαριγό στην ξένη, για τα στέλνει. Και εκείνα ψάρια ψαρεύαστε, σαρμένια στον κάμπο και άρμη. Μια Μαριγό και άρμη, μια κατέβαζε. Και άρμη, μια κατέβαζε. Τα ξεριζωμένα κατέβα. Για Μαριγό κατέβα, και μια μήνα. Κατέβα, και μια μήνα. Μήνα φορτωμένη και πάνω. Μαριγό και πάνω, στα κρονάρια της. Μάτια που τα απόψε στη δεξιά μου τη μεριά. Μαύρα μάτια που τα απόψε στη δεξιά μου τη μεριά. Σκόνομαι και δεν τα βρίσκω, κάθομαι και βλαστημώ. Τραλαλα, λα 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 λα. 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 Με τα ρούχα μου μαλώνω και το στρώμα μου ρωτώ. Με τα ρούχα μου μαλώνω και το στρώμα μου ρωτώ. Στρώμα μου που πάει κυρά, σου πάει στη βρύση για νερό. Τραλαλα, λα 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 λα. Τραλαλα, λα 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 λα. Βρύση μου μαλαματένια, πώς βαστάς κρυό νερό. Βρύση μου μαλαματένια, πώς βαστάς κρυό νερό. Έτσι βραστώ κι εγώ καημένος της αγάπης τον καημό. Τραλαλα, λα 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 λα. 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 Και δικό σας χειροκροτάτε, τα χειροκροτάκια χειροκροτάτε.
Μεσοράχη. Συναντήσαμε και τον κύριο Ζαφυρόπουλο, τον Αντώνη, ο οποίος έγραψε μια συλλογή με ποίηματα. Αυτό το βιβλίο το έχω γραμμένο από πολλά χρόνια, δηλαδή από το 1950 μπορώ να σας Μάλιστα. πω. Ό,τι τι θα μας πείτε? Τι θέλετε να σας τα ποίηματά σας πω? Ένα για τον αγρότη, γιατί είμαστε εδώ σε αγροτικό χώρο, αλλά το βρω όμως που είναι ένα λεπτό. Έχει πολλά χρόνια που το γράψατε? Από μικρό παιδί γράφω. Δεν είναι αξιόλογο τόσο πολύ, αλλά όμως. εν πάση περιπτώσει. Ο αγρότης. Ρίξτε και εσείς μια ματιά εδώ, να δούμε τον αγρότη που είναι. Ο αγρότης δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ. Μάλιστα. Εδώ μέσα μήπως είναι. Μα όχι, δεν ήμουν προετοιμασμένος εγώ. Μήπως εδώ μέσα. Δεν βλέπω. Πείτε ένα οποιοδήποτε, δεν είναι ανάγκη να είναι ο αγρότης. Λοιπόν, θα διαβάσουμε τις εποχές ένα ποίημα. Ωραία. Άλλες εποχές. Είναι οι φορές που σκέφτομαι τις άλλες εποχές. Κοιμόμασταν και είχαμε τις πόρτες ανοιχτές. Μέρες και νύχτες ξένιαστα σε όλες τις γειτονιές. Φόβο δεν είχαμε ποτέ σαν τώρα απολυστές. Τι είναι τούτο το κακό στις μέρες μας που ήρθε? Ο φόβος και ανασφάλεια μες στη ζωή μας μπήκε. Κάθε δρόμος και ένας φόβος με τα μάτια εδώ και εκεί. Μη σου τύχει μασκοφόρος, σου κοπεί αναπνοή. Άραγε θα έρθουν οι μέρες σαν τις άλλες εποχές να κοιμόμαστε σαν πρώτα με τις πόρτες ανοιχτές. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Ζαφυρόπουλο.
Να μου πείτε, είναι τα παλιά χρόνια καλύτερα ή τα τωρινά εδώ στη Μεσοράχη? Όσο να είναι, τα τωρινά πιο καλά. Τα παλιά δεν τα νοσταλγείτε? Ωραία μπορεί να ήταν και τα παλιά, αλλά δεν ζούσε ο κόσμος όπως ζει τώρα. Τώρα είστε πιο άνετες, έτσι. Ναι. Για πείτε μου εσείς, πάντα μένατε εδώ ή μένετε κάπου αλλού? Τώρα μέναμε εδώ. 15 χρόνια κάναμε στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Από εκεί τα πιάσαμε κανονικά, ήρθαμε εδώ τώρα. Ποια πιάσαμε τα χρήματα? Βέβαια τώρα. Ήρθαμε να τα φάμε εδώ, Πολύ ωραία. Ήρθαμε να επενδύσουμε εδώ. Μπράβο, πολύ ωραία. Να είστε καιρός. Λοιπόν, εσείς που ήσασταν, μόνιμα εδώ ή και εσείς μετανάστες? Και εγώ ήταν μετανάστης στη Γερμανία. Εσείς πιάσατε περισσότερο? Φυσικά. Φέρετε μάρκα? Αν φέραμε μάρκα, τα τρένα δεν το φορούσαν. Ωραία, πολύ ωραία. Άλλο τι θέλετε να σας πω. Θέλω να μου πείτε πώς ήταν η Μεσοράχη παλιά? Όταν ήμασταν πολλοί, αρκετά καλά ήταν τότε, επειδή ήμασταν πολύ συγκινικά πρόσωπα. Τώρα είμαστε ένας και ένας. Μετρημένοι δηλαδή. Αν κάποιος λείπει από την παρέα τον ψάχνετε, Μα δεν είναι εδώ. Λέτε ότι κάτι συνέβη για να μην είναι εδώ. Αρχίζεστε να προβληματίζεστε, έτσι δεν είναι? Φυσικά, είναι έφυγαν όλοι. Εμείς μέναμε να βλέπεις όλοι περασμένης ηλικίας. Ωραία. Εσείς θα είστε οι φύλακες εδώ. Εσύ πρέπει να είσαι σασμάνι, έτσι. Μάνι, ναι. Γεια σας. Χαίρετε. Με ταΐζετε καλά στα χωριά. Δεν φταίω εγώ. Βέβαια, η δουλειά σας είναι αυτή. Λοιπόν. Τι εδέσματα μας περιμένουν εκεί. Να μην τα δοκιμάσουμε? Φυσικά. Ακούω. Θέλω να μου πείτε κι εσείς την άποψή σας για τον τρόπο ζωής εδώ, σε ένα μικρό χωριό με συγκεκριμένους ανθρώπους, με λίγους. Το χωριό είναι πολύ ωραία η ζωή, αλλά για κάπως ηλικιωμένους ανθρώπους. Για τους νέους δυστυχώς δεν έμεινε ούτε δουλειά, ούτε γλέντι. Οι νέοι έχουν τα αυτοκίνητα, μου λένε κάποιες κυρίες και φεύγουν. Είναι και αυτό, φεύγουν, αλλά... Οι αποστάσεις έχουν μικρύνει τώρα. Έχουν μικρύνει, αλλά μέσα στο χωριό δεν υπάρχει τέτοια κίνηση. Δηλαδή δεν υπάρχει όπως ήμασταν παλιά. Δηλαδή είναι ένα μεγάλο καπί. Να μην το πούμε έτσι, πολύ προσβαλόμαστε. Λιγάκι αλλιώς να το πούμε. Να το πούμε, είναι ένα κέντρο μεγάλων. Ένα κέντρο μεγάλο, τρόποντινά ηλικιωμένο. Ένα κέντρο σοφών. Πολύ ωραία βρήκατε. Γιατί όταν μεγαλώνει ο άνθρωπος γίνεται σοφός. Μαθαίνει πάρα πολλά πράγματα και έχει σοφία. Αν μου επιτρέπετε, εμείς κάναμε στη Γερμανία. Είδαμε και εκεί συγκεντρώσεις, προσπάθειες να οργανώσουν να κάνουν
Οι Έλληνες τα καταφέρνουν πολύ καλύτερα από όλους. Στο Τζερτζελέ είμαστε πρώτοι. Σε όλα είμαστε πρώτοι, όχι μόνο στο Τζερτζελέ. Έτσι, παντού. Λοιπόν, και σε εσάς να έρθω. Εγώ είμαι ακόμη στη Γερμανία. Μάλιστα. Και ήρθατε συνταξιούχος όμως. Συνταξιούχος είμαι και το περισσότερο κόσμο εδώ δεν το γνωρίζω τώρα. Τώρα να τα μαζέψετε και να έρθετε να τρώτε τα χρήματα σας εδώ. Με 37 χρόνια εκεί πέρα και το περισσότερο κόσμο δεν το γνωρίζω εδώ. Είμαι σαν ξένος και εγώ εδώ πέρα. Βλέπω με εντυπωσιάζει η διοργάνωση, γιατί παλιά δεν είχε τέτοιες διοργανώσεις. Σήμερα διοργανώνεται πιο καλά ο κόσμος. Στάξε να πώς περνάς, ποιος σε στρώνει και κοιμάσαι και για μένα δεν θυμάσαι. Ποιος σε στρώνει και κοιμάσαι και για μένα δεν θυμάσαι. Στρώνω, άμα στρώνω την κοβερτούλα μου, και πέφτω και κοιμούμαι και για σένα σε θυμούμαι. Και πέφτω και κοιμούμαι και για σένα δεν θυμούμαι. Σαν ζήτησες χωρέ μου την γωνιάδα, σαν ζήτησες την γωνιάδα στη μεγάλη συννεφάδα. Το πηγαίνει δίχως. Στάση κεντρικής θέρμανσης. Αναλαμβάνουμε την αποπεράτωση της εξοχικής κατοικίας σας και παράδοση με το κλειδί στο χέρι. Χρυσαφούδης Γεώργιος και Υιός.
άριστες κατασκευές στις καλύτερες τιμές με γρήγορη και αξιόπιστη παράδοση. Στο κέντρο της παραλίας Οφρινίου, τηλέφωνα 25 94 0 31 353 και 6932 38 29 58. Χρυσαφούδης Γεώργιος και Υιός. Κάνει το όνειρο. Αξεσουάρ είδη ραπτικής. Φέτος το καλοκαίρι, στο τετραόροφο πολυκατάστημα του Ελευθέρου Λιθαρή, θα βρείτε μια μεγάλη ποικιλία από ανδρικά, γυναικεία και παιδικά μαγιό σε προσιτές τιμές. Γυναικεία μαγιό από τις εταιρείες Luna, Erika, Blue Point, Blue for You, Apple και για μεγάλη κούπ B, C, D, E και F. Ανδρικά μαγιό από τις εταιρείες Gallop, Blue Point, Kouros. Παιδικά μαγιό από τις εταιρείες Apple, Petit Elefant. Λιθαρής Ελευθέριος, εσώρουχα, μαγιό, αξεσουάρ, είδη ραπτικής. Ερμού 17 και Εμμανουήλ Ανδρώνικο γωνία. Είναι γνωστή η αγάπη των ανθρώπων του καταστήματος Βέκιος προς τους πελάτες του. Είναι όμως γνωστή και η αγάπη μας για τα όμορφα και καλοστρωμένα σπίτια. Γι' αυτό ό,τι βάζουμε στο κατάστημα Βέκιος, από κέντημα μέχρι τα σεντόνια, τα παπλώματα, μα και την πιο απλή πετσέτα, θέλουμε να δείχνουν την αγάπη μας στον κόσμο που μας εμπιστεύεται, αλλά και την αγάπη μας για ένα άνετο και ευχάριστο σπίτι. Ανακαινήσαμε το μαγαζί μας, το κάναμε πιο άνετο και πιο λειτουργικό, ώστε τα ψώνια σας σε εμάς να είναι μια ευχάριστη εμπειρία. Θέλουμε το κατάστημα Βέκιος να γίνει το αγαπημένο σας κατάστημα και τα είδη μας να σας συντροφεύουν νύχτα μέρα. Και εμείς υποσχόμαστε ότι πάντα θα προσφέρουμε τα καλύτερα προϊόντα στις καλύτερες τιμές, γιατί και εμείς σε αυτό τον κόσμο ζούμε. Και ντύματα, λευκά είδη, Βέκιος Κωνσταντίνος, Γεωργίου Παπανδρέου 12, Σέρες, τηλέφωνο 2321 052 084. Για τους λάτρεις του καλομαγειρεμένου σπιτικού φαγητού, το εστιατόριο Κομπολόι δίνει τη λύση. Νόστιμα παραδοσιακά πιάτα της υγιεινής μεσογειακής κουζίνας έρχονται κοντά σας με ένα απλό τηλεφώνημα. Μαγειρεμένα φαγητά, λαδερά αλλά και ψητά της ώρας βρίσκονται καθημερινά στη διάθεσή σας. Από τις 11 το πρωί έως τις 11 το βράδυ, το Κομπολόι αναλαμβάνει να γίνει ο γιατρός της πείνας σας. Γρήγορη εξυπηρέτηση, ποιότητα και προσιτές τιμές συγκεντρώνονται σε ένα καινούριο χώρο που εγκαινιάζει τις τηλεπαραγγελίες και στο καλό σπιτικό φαγητό. Για τους νοσταλγούς της παραδοσιακής γεύσης και τους μερακλείδες, Κομπολόι στο 99 390.
Είναι δίπλα μας. Εγώ έψαξα παντού για να κάνω το δικό μου ονειρεμένο σπίτι. Και που κατέληξα? Στο κατάστημα της Βούλας Νόε Γοργία. Βούλα Νόε Γοργία. Ονειρεμένο σπίτι. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι ευθύνη όλων μας. Η συμβολή μας είναι σημαντική για να παραδώσουμε στα παιδιά μας ένα υγιεινότερο περιβάλλον που θα τα εξασφαλίζει καλύτερη ποιότητα ζωής. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Νομού Σερών συνιστά στους αγρότες να αποφεύγουν την άσκοπη χρήση φυτοφαρμάκων και λιπασμάτων. Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Νομού Σερών. Υπηρεσίες φυτοπροστασίας στις Σέρρες, Ηρακλεία, Σιδηρόκαστρο, Ροδόπολη, Νέα Ζήχνη. ΕΑΣ Νομού Σερών. Πληροφορεί, στηρίζει, αξιοποιεί, δημιουργεί. Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Νομού Σερών. Προστατεύει και τον παραγωγό και τον καταναλωτή.